Γεια σας, συνεχίζουμε να κάνουμε βίντεο. Κάποιους τους αρέσουν, κάποιους δεν τους αρέσουν. Κάποιοι μου λένε να σταματήσω να κάνω βίντεο για τον ΑΒ λόγο. Τα βίντεο που κάνω, βάζω σάτυρα, βάζω λίγο θέατρο για να καταλάβετε τι θέλω να πω. Στέλνω μηνύματα. Όποιος δεν έχει καταλάβει τι θέλω να κάνω, δεν μπορεί να παρακολουθάει τις εκπομπές μου. Εγώ θα κάνω εκπομπές, θα ενημερώνω σωστά τον κόσμο, θα προσπαθήσω με τον τρόπο που ενημερώνω και δεν ξέρω πόσο σωστά είναι. Γιατί χθες έκανα μια ιστορία με Εβραίους που είναι αληθινή. Απλώς εγώ μπορεί να είπα αυτός που τα βρήκε ήταν τσιγκάνος, αυτός που έκανε εκείνο, γιατί έχουμε να κάνουμε με τον νόμο, με την εφορία και με πολλά. Στέλνω μηνύματα. Μην κολλάτε σε κάτι που δεν το καταλαβαίνετε. Μεγαλώστε λίγο το μυαλό σας, δείτε λίγο πιο μακριά, πάρτε την ουσία και από τα 10 που λέω, ένα είναι σωστό. Κρατήστε αυτό. Για μένα είναι και τα 10 σωστά που σας λέω. Για σας όμως, επειδή δεν μπορείτε να με καταλάβετε, γιατί δεν με ξέρετε από χθες, για να καταλάβετε έναν άνθρωπο, κάνετε παρέα πολύ καιρό. Εδώ δεν μπορείτε να καταλάβετε τη γυναίκα σας, το σύζυγό σας, θα καταλάβετε εμένα. Γιατί κάποιος είπε, ο Πολατίδης στέλνει αυτά τα μηνύματα για να πουλήσει μηχανήματα. Πολύ σωστά είπε αυτός. Αυτός ο άνθρωπος όμως, επειδή είναι κακός, μέσα στην κακία του είπε και μια αλήθεια. Εγώ θέλω να πουλήσω μηχανήματα. Είπα ποτέ ότι δεν θέλω να πουλήσω μηχανήματα. Πουλάω καραμέλες, μπισκότα. Τι είμαι εγώ, σούπερ μάρκετ, το Λιτ. Εγώ είμαι ο Πολατίδης που ασχολούμαι με τους ανεγνευτές μετάλλων, ψάχνω για θησαυρούς. Είναι η δουλειά μου. Τόσο πιο όμορφα να σας το πω. Όμως βγάζω μέσα από αυτό το αντικείμενο ιδέες, αλήθεια και είναι ένα ωραίο χόμπι. Δεν χρειάζεται να μαζευτούμε 20 ποδοσφαιριστές να πάμε να παίξουμε μπάλα, να κάνουμε διπλό. Παίρνεις το μηχάνημά σου μόνος σου και κάνεις το χόμπι σου. Δεν έχει να σε κριτικάρει κανένας, δεν έχεις να κάνεις με φιλάθλους, δεν έχεις να κάνεις με τίποτα. Έχεις να κάνεις εσύ με τη φύση. Αν είσαι βλάκας έξω εκεί στη φύση, θα πηδήξεις μέσα ένα ποτάμι, θα πνιγείς. Φταίω εγώ. Εγώ σε ενημερώνω σωστά. Αυτό είναι ένα χόμπι το οποίο το αγαπάς πρώτα. Αν δεν θέλεις να μάθεις ιστορία, μιλάω για ιστορία και λέει ένας, είπες Βαλκάνιους. Ο άλλος είπε σε εκείνο. Εμένα έχει μια ροή ο λόγος μου και μέσα από αυτά όλα που λέω, γιατί εγώ δεν τα διαβάζω, είναι μερικοί, είναι στημένοι σε ένα κομπιούτερ και διαβάζουν απέναντι. Αφού τα μάτια τους δεν κουνιούνται, τάκ, να πούνε μια ιστορία. Εγώ την ιστορία που τη λέω είναι αυτό που έχω βιώσει, αυτό που έχω κάνει, με ψυχή, με δύναμη, με αγάπη. Πάμε να πούμε όμως κάτι καινούριο που δεν το ξέρετε εύκολα. Οι θησαυροί δεν είναι τόσο εύκολο πράγμα και όλες οι ιστορίες αυτές έχουν να κάνουν πριν 100 χρόνια, πριν 50, πριν 30. Τι δεν καταλαβαίνει ο κόσμος. Αυτοί όμως που θέλουν να καταλάβουν, καταλαβαίνουν. Αυτός που δεν θέλει να μάθει, δεν μαθαίνει. Παράδειγμα, έχει μια ομάδα φέτος πολύ ωραία, πολύ ωραίους ποδοσφαιριστές. Ξέρω εγώ, είναι φορτσάρι φέτος ο ΠΑΟΚ ή ο Ολυμπιακός ή ο Παναθηναϊκός. Επειδή είσαι όμως εσύ ΠΑΟΚσής, δεν μπορείς να καταλάβεις ότι φέτος είναι η καλύτερη ομάδα ο Ολυμπιακός ή το αντίθετο. Ήταν καλός ο ΠΑΟΚ πρωτού 2 χρόνια, αντί να το χωνέψουν, δεν το καταλαβαίναν αυτοί που ήταν Ολυμπιακοί. Να πούνε, όχι, φέτος ο ΠΑΟΚ έχει καλύτερη ομάδα. Δεν θα κλέψουμε το πρωτάθλημα. Το κάναμε μια φορά, πρέπει να ντρεπόμαστε. Κάπως έτσι. Να εθαρρύνουμε. Βλέπεις φέτος ο Ολυμπιακός έχει καλύτερη ομάδα. Πώς θα πας να κερδίσεις εσύ, δεν μπορείς. Εγώ θέλω να πω, μηνύματα στέλνω. Εσύ πρέπει να μάθεις να ακούς, αφού είσαι στο ίδιο χώρο. Μόνο άμα δεν είσαι στον ίδιο χώρο, είσαι κάποια συμφέροντα εξυπηρετής, γιατί όλοι για τα συμφέροντα. Εδώ, εμένα δεν θα δικάσουν. Εδώ δικάσανε τον Χριστό. Ο Χριστός τι έβγαινε έξω. Γυρνούσε και ζητούσε αγάπη με μια σεντόνη. Ξυπόλυτος και έλεγε να αγαπάτε τους γονείς σας, τον πατέρα σας, να μην κάνετε αυτό, να μην κλέβετε, να μην κάνετε εκείνο. Και βρέθηκαν αυτόν τον άνθρωπο να τον σταυρώσουν. Δεν θα σταυρώσουν εμένα. Πού να γλιτώσεις αυτή την κοινωνία. Αυτή η κοινωνία είναι σκληρή. Σκληρή ο ένας να φάει τον άλλον. Εδώ σε ένας γείτονας με τον άλλον δεν μιλάνε. Δεν μιλάνε για τον ΑΒ λόγο. Χωρίς να υπάρχει κάτι θέμα γίνονται τσακωμοί. Καταλάβατε. Ο καθένας πάει να το παίξει έξυπνος. Εμείς είπαμε, αυτό είναι το χόμπι μας, όμως το γνωρίζουμε. Δεν κάνω ένα χόμπι που δεν το ξέρω. Κάνω αυτό που έκανα από μωρό παιδί. Παίζω με το ίδιο παιχνίδι. Πάμε να σας πω μία ακόμα ιστορία, η οποία θα είναι αληθινή. Σας είπα την ιστορία με τον Εβραίο. Τρώμε και πολύ, πάλι έτσι ταρακουνηθήκαμε. Πάμε. Οι Εβραίοι υποφέρανε. Πολλοί από εμάς
Μπορεί να μην τους συμπαθούμε τους Εβραίους. Δεν μας κάνανε μας τίποτα Εβραίοι, απλώς επειδή ήταν έξυπνοι άνθρωποι, ελέγχανε το εμπόριο, τώρα αυτή τη στιγμή μπορεί να ελέγχουν και τον πλανήτη. Όταν ήταν, ξέρω εγώ, στη Θεσσαλονίκη, η Θεσσαλονίκη είχε ένα πληθυσμό 100.000. Θα με πει ένας, μήπως Πολατίδη είχε 110 ή είχε 200. Πάρτε την ουσία, εγώ λέω 100. Δεν θα δικαστώ για το νούμερο που λέω. Ήταν 100.000. Οι Εβραίοι ήταν η δεύτερη πρωτεύουσα των Εβραίων αυτή. Δηλαδή, άμα είναι τώρα το Τελαβίδ, φανταστείτε τότε ήταν η Θεσσαλονίκη. Ήταν πιο πολλοί Εβραίοι. Ήταν στην Πολωνία, ήταν εδώ, ήταν εκεί και η Θεσσαλονίκη κρατούσε πολλούς Εβραίους. Οι Έλληνες εδώ στα Βαλκάνια, γιατί μου λένε ποιοι είναι, υπήρχαν Έλληνες στα Βαλκάνια και πιο πριν, υπήρχαν και κρυφά σχολεία. Λειτουργούσε το κράτος. Το κράτος 1500 χρόνια έμεινε χωρίς κράτος. Έμεινε βάση θρησκείας. Και οι Έλληνες ήταν κρυμμένοι. Έτσι λίγο για να νομίζουν ότι κάποιοι δεν ξέρουμε ιστορία. Ιστορία ξέρω πάρα πολύ. Όμως στην ιστορία δεν μπορώ εγώ να στην πω. Δεν γράφουμε βιβλίο για ιστορία. Εμείς γράφουμε ένα βιβλίο για να ψάξουμε για θησαυρούς. Και αν ξέραμε πού είναι θησαυροί, δεν θα γράφαμε και αυτό το βιβλίο. Θα πηγαίναμε να τους παίρνανε. Εγώ δεν έκατσα εδώ απέναντί σας να σας πω κρύβεται εκεί λίρες να πάνε να τις πάρετε εσείς. Θα πήγαινα να τις έπαιρνα εγώ σαν Πολατίδης. Σας το έχω πει. Άλλοι με δορυφόρους που ψάχναν για λίρες θα πήγαιναν να τους παίρναν αυτοί. Λέει ένας παίρνει καλό μισθό 3.000. Μια κάσα μέσα έχει μισθό 10 εκατομμύρια ευρώ, έτσι για να καταλάβουμε λίγο. Πάμε όμως στην ουσία για να μιλήσουμε για τους Εβραίους. Οι Εβραίοι το 40, όταν ήρθαν οι Γερμανοί, τους κυνήγησε για να τους πάρει και τη ζωή τους και τα χρήματά τους και τα πάντα. Δεν ήθελαν να υπάρχει ρουθούνι εβραίικο πουθενά. Γιατί οι ίδιοι Εβραίοι το κατασκευάσαν αυτό το θα φάμε τους Εβραίους. Γιατί και ο ίδιος ο Χίτλερ ήταν Εβραίος. Απλώς είναι φυλές. Πώς είναι κάποιες φυλές, για μένα αυτά ξέρω, αυτά σας λέω και δεν θα ψάξω πιο πολύ. Ξέρω ότι πολλοί Εβραίοι καήκανε, σφαγήκανε, χαθήκανε, εξαφανίστηκαν πάνω από τον πλανήτη Γη. Κάποιοι μείνανε. Απλώς επειδή είναι έξυπνοι άνθρωποι, κάνουν εμπόριο, δουλεύουν, είναι πολύ εργατικοί και εμάς τους Έλληνες τόσο πολλοί Εβραίοι δεν μας κάναν κακό. Μπορεί να κάνουν στη θρησκεία, όμως και η θρησκεία είναι δικιά τους. Τώρα θα τα μπερδέψω όλα μαζί, γιατί είναι πάρα πολλά που θέλω να πω. Δεν είναι σωστά έτσι πως τα λέω. Κρατήστε όμως το νόημα που θέλω να περάσω. Δεν θα δικαστώ ούτε για τη θρησκεία, ούτε για τους Εβραίους. Θα δικαστώ μόνο για μένα αυτό που λέω. Πάμε να πούμε μια ιστορία αληθινή. Οι Εβραίοι για να γλιτώσουν είχαν κάποιους έμπιστους ανθρώπους δίπλα τους ή δουλεύανε υπάλληλοι σε αυτούς και θα σας πω για έναν υπάλληλο που δούλευε σε μια οικογένεια Εβραίων. Αυτό ήταν από ένα χωριό και τους πήρε αυτούς τους Εβραίους να γλιτώσουν από τους Γερμανούς. Αυτοί οι Εβραίοι πήραν και 2 μεγάλες βαλίτσες με χρυσές λίρες, χρήματα και τα υπάρχοντά τους. Φορτώσανε και ένα κάρο πράγματα και πήγανε σε ένα χωριό. Δεν θα πούμε ποιο χωριό, για να μην δημιουργήσουμε προβλήματα και να μην ξυπνήσουμε μνήμες ανθρώπων που ζουν στην Ελλάδα. Οι Έλληνες αυτοί που τους πήραν τους Εβραίους, για να τους γλιτώσουν από τους Γερμανούς, οι ίδιοι τους δικάσανε. Πώς τους δικάσανε? Τους φερθήκανε καλά, τους πήραν από τη Θεσσαλονίκη, τους πήγανε εκεί πέρα. Μετά, τι κάνανε αυτοί οι Έλληνες που είναι οι καλύτεροι άνθρωποι πάνω στη γη? Είπαμε, ο Χριστός σταυρώθηκε γιατί έλεγε την αλήθεια για λίγα χρήματα. Προδόθηκε, σταυρώθηκε. Ο Εβραίοι αυτή η οικογένεια θα γλιτώνανε? Μόλις πήγανε σε αυτό το χωριό, καθίσανε λίγο αρμονικά, μπορεί 1 μήνα, 20 μέρες, 40 μέρες, 3 μήνες, δεν ξέρω ακριβώς πόσο χρόνο κάνανε για να τους εξαφανίσουν από το χάρτη της γης. Τους δολοφονήσανε. Τους ληστέψανε, πήραν όλα τα χρήματά τους, τους σκοτώσανε και τους θάψανε στην αυλή. Ανοίξανε μια μεγάλη τρύπα και θάψαν αυτή την οικογένεια την Εβραϊκή. Γιατί δεν τους έφταναν τα λίγα λεφτά που τους δώσανε, γιατί τους δώσαν οι Εβραίοι λεφτά, τους φερθήκανε καλά. Απλώς το χρήμα χαλνάει τον κόσμο. Αυτοί για να τα πάρουν όλα, καθίσαν και τους σφαγιάσαν, τους σκοτώσαν, δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Εγώ ξέρω πώς βρέθηκαν σκοτωμένοι αυτοί οι άνθρωποι. Αυτή η ιστορία είναι αληθινή, γιατί έχω πάρει μέρος να ερευνήσω αυτή την ιστορία. Θα σας πω πώς πήρα μέρος. Μόλις έγινε αυτό το χάος, αυτή η οικογένεια τώρα είναι πιο πλούσια. Αν με πεις τι δουλειά κάνει, μπορεί την άλλη φορά είπα είναι τσιγκάνη.
Τώρα μπορώ να πω ότι είναι δάσκαλοι, μπορώ να πω ότι είναι στρατηγοί. Το καταλάβατε. Ποτέ δεν θα εκθέσω κάποιον άνθρωπο. Προσπαθάω να πω αληθινές ιστορίες. Το νόημα κρατήστε το. Δηλαδή, σφαγιάστηκαν αυτοί, πήραν εκεί τα χρήματα και προτού 70 χρόνια, 80, 60 ξέρω εγώ, στη Θεσσαλονίκη πάλι είναι η πρώτη αυτή. Πρώτες οικογένειες στη Θεσσαλονίκη γίνανε με τέτοια λεφτά. Μετά από τον πόλεμο. Με τρόπο περίεργο. Αφού σφαγιάστηκαν αυτή η οικογένεια, κάποια στιγμή ήρθαν να αναζητήσουν θησαυρό, γιατί πήγε αυτός ο Εβραίος εκεί το σπίτι. Το ξέρανε κι άλλοι. Και χαθήκανε ξαφνικά εκεί την εποχή. Και την εποχή δεν είχε εφημερίδες, δεν υπήρχε τέτοια ενημέρωση. Στα χωριά ήταν πιο απλοί άνθρωποι. Ένας αγροφύλακας έψαξε, να μου πεις τι είναι αγροφύλακας, είναι κάτι σαν ένας αστυνομικός. Απλώς είναι στα χωριά και δούλευε σαν αγροφύλακας, σαν δασοφύλακας. Αυτός ήταν αγροφύλακας. Έψαξε να βρει τι έγινε αυτός και λέει: ήρθε η ιστορία σε μένα να πάω να ψάξουμε για λίρες. Και τι βρήκαμε εμείς αντί για λίρες? Βρήκαμε αυτή την οικογένεια θαμμένη μέσα σε ένα μεγάλο λάκκο, σκοτωμένους. Να μου πεις τι είχαν πάνω τους και τους χτύπησες με το μηχάνημα και τους βρήκες? Τους βρήκα γιατί ήταν πεταμένο το φτιάρι μέσα, με τα κουμπιά τους, με τα σίδερα, τα μηχανήματα, χτυπάνε μεταλλικά αντικείμενα. Στην αρχή όταν πιάσαμε και τους βρήκαμε, δεν ξέραμε ακριβώς τι ήταν. Μετά εγώ τα ερμήνευσα, αυτή η οικογένεια χάθηκε, οπότε αυτοί γίνανε ζάπλουτοι, οι Εβραίοι ήταν μέσα στην τρύπα, οπότε αυτή είναι η αλήθεια. Είναι τόσο απλά η αλήθεια. Δεν θα σας κάνω εγώ μυθολογία, μήπως ήταν αυτό, μήπως ήταν εκεί, πιο πέρα είχε μια γιαγιά, ένας παππούς, έκλαιγε ένα παιδί. Τους σκοτώσανε και τους ρίξανε μέσα στην τρύπα. Πήρανε τα λεφτά όλα, τους εξαφανίσανε από το χάρτη της γης. Αυτό είναι το νόημα. Ο κάθε ένας για το βωμό των χρημάτων δεν ξέρεις πού μπορεί να φτάσει. Σήμερα είχα μια ιστορία. Πήγανε για να ψάξουν χρυσές λίρες. Κάποτε είπα οι 4 γίνονται 10, 8. Ήταν 4 άτομα. Ούτε 4 ήταν. 3. Και είχαν βρει 800 χρυσές λίρες τουρκικές. Οι 3 πόσοι γίνανε? 8 άτομα. Βγάλαν 8 μερίδες. Και όλοι πήραν από 100. Λέω ένα νούμερο, Μπορεί οι λίρες να ήταν 700 και να πήραν από 90. Θα κάτσω εγώ να κάνω μηδενικά. Γιατί τα μηδενικά είναι πάρα πολλά. Λέει ένας: τι μηχάνημα έχεις πολλά? Τι τους λες? Ξέρω εγώ, πάρε αυτό το. Θα πουλήσεις, λέει, κάνεις διαφήμιση, λέει, το Simplex. Μα 330 ευρώ, ρε φίλε. Μηχάνημα, αδιάβροχο, ως 3 μέτρα μέσα στο νερό. Με όλα αυτά τα προγράμματα που λέω, γιατί να μην το κάνω διαφήμιση και γιατί να μην το προτείνω σε κάθε Έλληνα να το έχει στο σπίτι του. Σαν ένα εργαλείο και όχι όπου έχει υποψίες να πάει να ψάξει. Πόσα χρήματα θα δώσει? Μια λίρα είναι περισσότερο. Και τέτοιο μηχάνημα δεν μπορείς να φανταστείς. Δεν μπορεί. Δηλαδή, οδηγίες χρήση στα ελληνικά. Άδεια κατοχής από εμάς. Τι άλλο να κάνουμε? Και λέω, γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει μια ιστορία. Τώρα έχει το καλύτερο μηχανάκι με λίγα χρήματα. Και ένα μηχάνημα που άμα φέρεις να το συγκρίνεις με κανένα άλλο δεν υπάρχει. Γιατί μου λέει ένας: γιατί δεν τον πουλάς ένα γκάρετ? Το γκάρετ ήταν πριν χρόνια. Δηλαδή, θα τον πουλήσω ένα γκάρετ τώρα τον άνθρωπο. Να του δώσω μια τεχνολογία το πρωτού 10 χρόνια. Να είναι με κουτάκια, να μην είναι αδιάβροχο, να μην μπορεί να δουλέψει σε υγρασία ή να τον πουλήσω ένα άλλο από μια άλλη εταιρεία. Να μου πεις: γιατί να κατηγορήσω καμιά εταιρεία? Δεν θέλω. Ούτε την κάρτα μου. Στην κάρτα την αντιπροσωπεύω εγώ, πουλάω μηχανήματα και έχει και καλά μηχανήματα η κάρτα. Όμως αυτή τη στιγμή είναι το καλύτερο, είναι το Simplex. Αύριο μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, ένα άλλο μηχάνημα. Μου λέει ένας: είπες, λέει, 5.000 για το είπα. Του λέω: φέρουν να δούνε και να δούνε. Γιατί δεν έρχεται ένας να βάλει κόντρα? Φοβούνται. Δεν θέλει να κερδίσει ο άλλος 5.000, κάτι πονηροί εδώ ψαχτήρια. Αυτοί πάνε να βρουν ένα σιδερένιο κουτί. Γιατί δεν μπορούν, γιατί είναι παλμικό, είναι VLF και είναι το καλύτερο μηχάνημα. Μου λέει τώρα άλλος κάνει εκπομπές, διαφημίζει τα προϊόντα. Τι θέλεις να διαφημίσω? Μπισκότα, σοκολάτες, κοτόπουλα? Τι θέλετε? Αυτή είναι η δουλειά μου. Θησαυρούς ψάχνουμε με μηχανήματα, με ιστορία, με χάρτες. Βλέπετε, να σας πω, ελάτε να αγοράσετε ένα χάρτη και δώστε 10.000 ευρώ. Ας τα πάρω τζάπα? Ή θα έρθω να ψάξω και δώστε μου 2.000? Ελεημοσύνη ζητάω? Εγώ λέω τι κάνω, τι ακριβώς κάνω. Και λέω τα βιώματά μου για να μαθαίνει ο κόσμος. Τους κινδύνους που έχει, τι να προσέχουνε, τι να κάνουνε. Τι θα πάθει ο άλλος άμα ψάχνει για θησαυρό? Δεν χρειάζεται να είναι 15 άτομα
για αυτό το παιχνίδι. Μόνο σου παίζεις, μόνο σου είσαι κυρίαρχος, να προσέχεις ποιοι έρχονται δίπλα σου, γιατί θα έρθουν κάποια άτομα που δεν έχουν ιδέα, θα σου πουλήσουν ότι έχουν μυαλό για να κάνουν καμιά αρπαγή. Ο Χρυσός είναι μαγεία, τα χρήματα είναι πολλά. Εσείς νομίζετε ότι παίζετε. Σας είπα, ένας δενεκές γεμάτο λίρες είναι 400 κιλά. Ξέρεις πόσα εκατομμύρια είναι ευρώ? Πάρα πολλά. Και όλα ξεκινάνε από ένα νούμερο. Όλοι δεν δίνετε σημασία στο 0. Λέτε το 0 τι είναι? Είναι ο βασιλιάς στα μαθηματικά. Όλα από το 0 ξεκινάνε. Αν σε πω εγώ 1 και 1 πόσο κάνουνε, θα μου πεις 2. 2 και 2, 4. 4 και 1, 5. Αν σε πω 9 και 0, πόσο κάνουν, κυρία μου? 90. Γιατί κάνουν 90? Γιατί είναι η αρχή της αριθμητικής και τα πάντα τα μεγαλώνει. Αν δεν υπήρχε το 0 στη ζωή μας, θα ήμασταν και εμείς ένα 0. Δεν το δίνετε σημασία το 0, γιατί δεν ξέρετε τη δύναμή του. Έτσι είναι και οι ιστορίες οι δικές μου. Μπορεί να τις βλέπετε σαν 0, όμως έχουν πολύ δύναμη όταν θα βρείτε κάτι. Αν βρεις ένα κυβότιο με λίρες, θα βάλεις πολλά μηδενικά από πίσω. Και ό,τι νούμερο θέλεις μπροστά. Τώρα τα κάνω λίγο σάτυρα για να σας αρέσουν. Μεταφορικά μιλάω, για έξυπνους ανθρώπους μιλάω. Γιατί λένε ο Πολατίδης, είπε ο Πολατίδης στον εαυτό του πολλές φορές ότι είμαι χαζός. Δεν είμαι καθόλου χαζός και είμαι πολύ πιο μάγκας από κάποιους που το παίζουν μάγκες και ξύπνοι. Απλώς είμαι πιο ευαίσθητος και είμαι πιο άνθρωπος. Και θέλω να μεταφέρω, γιατί αυτό που κάνω εγώ είναι δύσκολο επάγγελμα για να ψάχνεις για θησαυρούς. Πολλοί ψάχνετε για θησαυρούς, όμως δεν το έχετε επάγγελμα. Εγώ το έχω κάνει επάγγελμα. Θα μου πεις, έχεις και 2 εργοστάσια. Καλά κάνω και έχω και άλλα 10 θα έχω. Ο άνθρωπος πάντα θέλει να βρίσκει λεφτά και να μαζεύει λεφτά. Γι' αυτό έρχεται εδώ στη γη. Να μου πεις γιατί? Έτσι είναι η ζωή. Ο Μέγας Αλέξανδρος πήγε. Δεν τα χρειαζόταν. Απλώς είχε μάθει. Πήγανε μια δόση και το βγάλανε μπροστά του στο στρατόπεδο και το λένε σταμάτα. Και τους λέει κάποιος, πρέπει να σας κάνει κουμάντο. Και κατεβάζει τις πανοπλίες του και βλέπουν τις σουλές. Γιατί και αυτός τραυματιζόταν. Στην αρχή ήταν στις πρώτες μάχες. Μετά έκατσε πίσω να τους διοικήσει. Καταλάβατε? Άμα δεν μπορούμε να σας κάνουμε λίγο διοίκηση σωστά, θα χάσουμε την μπάλα. Οι ανεγνευτές μετάλλων βρίσκουν τα πάντα. Το μυαλό δεν μπορεί να βρει τα πάντα. Το μυαλό επηρεάζεται. Βλέπετε, μας βορβαδίζουν κάθε μέρα, μας ταΐζουν. Σου λένε θα κάνεις αυτό, θα κάνεις εκείνο, θα κάνεις εκείνο. Ο κόσμος τρώει το παραμύθι, κλακ, σου λέει αυτός είναι. Θα ακούς πολλές απόψεις. Όχι ότι λέει ο Πολατίδης, και εγώ μπορεί να λέω βλακίες. Θα πάρεις και από εκεί μια εικόνα, και από εκεί μια εικόνα, και από εκεί μια εικόνα. Για το ίδιο αντικείμενο όμως, μη με δικάζεις για άλλο αντικείμενο, θα μου δικάζεις για αυτό το αντικείμενο. Το καταλάβατε? Δηλαδή, πάει να με δικάσει ο άλλος για ιστορικός. Εγώ δεν είπα ποτέ ότι είμαι ιστορικός. Δεν το είπα και καλά, ιστορικός. Δηλαδή, αν με δικάζει για ιστορικό, είπα εγώ ότι μιλάω καλά αγγλικά, είπα ότι παίζω καλό box, είπα ότι είμαι, ξέρω εγώ, ο πιο έξυπνος άνθρωπος εκείνο. Στους ανεγνευτές μετάλλων δεν δέχομαι κριτική, γιατί είμαι καλός, ικανός και έχω φάει πολύ και μαθαίνω. Πρόσεξε. Αν βρω κάτι καλύτερο, το παίρνω και μαθαίνω. Γιατί το αγαπάω. Όμως δεν θα σταματήσω να αγωνίζομαι για αυτό που κάνω. Σαν ιστορικός, δεν ξέρω πιο πολλές ιστορίες από έναν ιστορικό. Σαν τα γεγονότα τι έχουν γίνει στα Βαλκάνια, βέβαια υπάρχουν άνθρωποι που είναι καθηγητές, είναι μορφωμένοι και ξέρουν κάποια πράγματα καλύτερα από εμάς. Όμως μια εικόνα έχουμε, γιατί έχουμε φιλτράρει και έχουμε πάρει από αυτούς τα καλύτερα. Δεν είμαστε τελείως χαϊβανάκια, ντουρτουβάκια δεν είμαστε. Έτσι αυτό το βίντεο, φίλοι μου, τα έχω πάλι όλα μαζί. Δεν πειράζει, η ζωή συνεχίζεται, όμορφη είναι, οι έρευνες να συνεχιστούν και σε όλα τα ψαχτέρια. Καλές έρευνες το 2021, να φύγει αυτή η επιδημία και να βρούμε αυτά που δεν μπόρεσαν να βρουν κάποιοι άλλοι. Και κάθε ιστορία από μόνη της κρύβει κάτι. Γεια σας.